Μια ενδιαφέρουσα εκδήλωση αφιερωμένη σε δύο μεγάλους πρωτοπόρους της αρχαιολογικής αλλά και γλωσσικής έρευνας του ελληνικού χώρου φιλοξένησε το Δημαρχείο Αρχαίας Ολυμπίας. Με την ευκαιρία της συμπληρώσεως 200 ετών από την γέννηση του οραματιστήρα σε τέχνη αρχαιολόγου Ερίκου Σλίμαν και των 100 χρόνων από την γέννηση του ανθρώπου που αποκρυπτογράφησε την γραμμική β' γραφή του Μάικλ Βέντρις. Μια πρωτοβουλία του Συλλόγου Φίλων Ιστορίας Χαρά Λαμπός Βιλαέτης και του Συλλόγου Επαγγελματιών Φωτογράφων Ηλίας Φωτακτής υπό την αιγίδα του Δήμου Αρχαίας Ολυμπίας και της Εφορίας Αρχαιοτήτων Ηλίας. Σε ηλικία 50 ετών, ο Σλίμαν ήξερε περίπου 18 γλώσσες μέσα από την εκμάθηση με δική του πρωτότυπη μέθοδο. Στη Ρωσία, στην Αγία Πετρούπολη, ο Σλίμαν ξεδιπλώνει τις εμπορικές του ικανότητες και αποκτά χρήματα. Και εκεί, στην Αγία Πετρούπολη, μελετά την αρχαία και τη νέα ελληνική γλώσσα με όρεξη. Μαθαίνει την ελληνική μυθολογία. Επίκεντρο του, όπως είπαμε, ο Όμηρος και ο Τροϊκός Πόλεμος. Το 1859 επισκέπτεται την Ελλάδα, θα την ξαναεπισκεφθεί το 1868, οπότε θα ανεμφευθεί μια ελληνίδα της Σοφία Εγκαστρωμένου, με την οποία θα αποκτήσει δύο παιδιά, την Ανδρομάχη και τον Αγαμέμνονα, τα οποία δίνει ονόματα ηρώων του Ομήρου. Στην επετειακή εκδήλωση παρουσιάστηκαν βασικά και ενδιαφέροντα στοιχεία από τον βίο και το έργο του Σλίμαν και του Βέντρις σε σχέση με τις ιστορικές και αρχαιολογικές εξελίξεις των δύο τελευταίων αιώνων στην Ολυμπία αλλά και την Ηλία, όπου καθόρισαν την εικόνα που έχει ο σύγχρονος κόσμος για την αρχαιότητα και τα θέματα όπως τα έπι του Ομήρου, ο Μυκηναϊκός κόσμος και οι Ολυμπιακοί αγώνες. Ένα χαρισματικό πνεύμα με σπάνια συνδυαστική ικανότητα. Αρκετά χρόνια μετά το Σλίμαν, το 1952, αποκρυπτογράφησε την άγνωστη ως τότε γραφή, τη γραμμική γραφή τύπου Β, στην οποία είναι γραμμένες επίλυνες πινακίδες που βρέθηκαν στη Γνωσό, αλλά και στην υπηρετική Ελλάδα, σε ανακτορικά κέντρα, στις Μυκήνες, Στίβα κλπ. Και το κυριότερο, ανακάλυψε τη γλώσσα αυτών των πινακίδων την ελληνική, επικυρώνοντας έτσι την ελληνικότητα του Μυκηναϊκού πολιτισμού.